Γεια σας, εδώ θα σας δείξουμε άλλο ένα βίντεο. Είναι πώς να επαναφέρετε, αυτό σας το είπα. Να κοιτάξτε το προηγούμενο βίντεο. Εδώ ψάξτε YouTube. Εδώ σου αρέσει το κλείνω, θα μπω στο δικό μου. Έτσι και εδώ μέσα. Θα το κρύψω κιόλας. Εδώ. Πάλι το δεξικλίκι δεν το πατάει. Έτσι, το κρύψα τώρα. Εδώ αν δείτε, εδώ πάμε. Ιστορικό έκλεισα. Εδώ το κανάλι μου. Εδώ έχω το make shoot εδώ, άρα σας δείχνω το άλλο. Αυτό που ήθελα. Για να επαναφέρετε. Εδώ για να επαναφέρετε αυτό στην αρχική του κατάσταση. Μην πιστεύετε ότι είναι Windows 92 ή Windows και αυτά. Είναι ένα εύκολο βηματάκι. Αν θες αυτό το θέμα, είναι αυτό. Και υπάρχουν και άλλα θέματα όμως. Με αντιθέσεις 1, με αντιθέσεις 2, με αντιθέσεις και αυτό με αντιθέσεις. Εμείς θέλουμε αυτό. Τώρα περιμένουμε. Εδώ. Και φτιάξαμε στην αρχική κατάσταση εδώ την οθόνη. Κανονικά θα βγάζει 1000 DirectX. Αυτό τώρα, αλλά το έχω διαγράψει. Δεν έχω ακόμη subscribes. Εδώ έχω μπλα μπλα μπλα, Νόκλης Σωτηρόπουλος, συναδελφός μου. Windows, Μίτσος Gamer, a big follow. Έχω το 2J όπως βλέπετε και το 2J Games. Εδώ θα το κάνετε αυτό subscribe. Αντίο, γεια σας, καλή τύχη σας.